Καλησπέρα σας. Κύριε Πρέσβη της Δημοκρατίας της Αρμενίας στην Ελλάδα, κύριε Γιακίκ Γαλατζιάν, σεβασμιότατε Μητροπολίτη των Ενελάδη Αρμενίων, κύριε Αρά Μαγκοβιάν, πρόεδρο του Κεντρικού Συμβουλίου των Αρμενίων Ελλάδος, κύριε Κερόπ Εκιζιάν, πρόεδρο της Αρμενικής Εθνικής Επιτροπής Ελλάδος, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας, όπως ευχαριστούμε και το Υπουργείο Άμυνας για την αίθουσα. Ο διπλωματικός κύκλος είναι μια άτυπη ομάδα συνταξιούχων πρέσβεων της Ελλάδος, ομάδα που είναι ανοιχτή σε όσους θέλουν να καταθέσουν γνώσεις και εκτιμήσεις από διπλωματικές και συναφείς υπηρεσιακές διαδρομές. Τα κείμενα δύο συλλογικών ανοιχτών επιστολών που έχουμε δημοσιεύσει και τα πρακτικά δύο από τις προηγούμενες συναντήσεις μας έχουν τυπωθεί σε φυλάδια και είναι διαθέσιμα στον προθάλαμο αυτής της αίθουσας. Λόγω των εγκάρδιων αισθημάτων και των κοινών εμπειριών που συνδέουν Έλληνες και Αρμενίους, σκεφτήκαμε ότι έπρεπε να οργανώσουμε αυτή την ημερίδα για τη γενοκτονία των Αρμενίων, φέτος που συμπληρώνονται 100 χρόνια από το φρικτό εκείνο έγκλημα. Παρακαλώ τώρα τον πρέσβη της Αρμενίας να απευθύνει χαιρετισμό. First of all, let me thank the Circle of Diplomats and Ambassador Lysantopoulos personally for organizing this event. It comes to prove that the Armenian Genocide Centennial commemorations have long surpassed national boundaries, and the vital importance of genocide condemnation and prevention is again at the top of agenda of progressive societies across the globe. Unfortunately, 100 years after 1915, the world is not any safer or peaceful. Today, as well, we bear witness to unseen acts of terrorism, persecutions of religious and ethnic minorities, barbaric destruction of cultural heritage, desecration of places of belief in different parts of the world, violation of fundamental human rights, discrimination on religious or ethnic grounds, isolation, hate speech and xenophobia. In the difficult task of genocide prevention, these are the signals that require the watchfulness of the international community, as well as its intervention. As history teaches, ignoring those signals and leaving them unpunished paves the way for new crimes against humanity. Without univocal condemnation and subsequent punishment, the Armenian Genocide inspired the Nazis to commit the Jewish Holocaust. The year 1948 saw the adoption of the United Nations Convention on the Prevention and Punishment of the Crime of Genocide. Yet it took some 40 years for the first international tribunal for the violation of the convention to come to life. Up to this day, the arsenal of the international law does not include the tools to put into practice the never again message. While memory is an important cornerstone of this commemoration, remembrance is not an end in itself. Remembering the past, we imagine the future. As survivors of the worst catastrophe known to humanity, Armenians imagine a future without crimes against humanity. In this context, I would like to highlight the consistent efforts of the Armenian government to develop efficient mechanisms for genocide recognition and condemnation.
to name a few of them, is March 24 statement of the National Assembly of Armenia condemning the genocide of the Greeks and Assyrians by the Ottoman Turkey. The adoption of resolutions by the UN Human Rights Council initiated by Armenia to proclaim December 9 as International Day of Commemoration and Dignity of the Victims of the Crime of Genocide and of Preventing the Genocide. The global forum held in Armenia under the title Against the Crime of Genocide are indeed important steps in keeping the genocide issue on the international agenda. Moreover, numerous statements and declarations adopted by the parliaments of different states and by international organizations strengthen our belief that recognition and condemnation can and should be instrumental in preventing future crimes. In particular, we are truly grateful to the Hellenic Republic for being one of the pioneers of the Armenian genocide recognition in Europe. The recent adoption of the law criminalizing the denial of genocide, as well as participation of the Greek delegation to the official commemoration event in Yerevan, is another proof that in our struggle for justice, Greece is a reliable partner. Despite all those achievements, 2015 seems to be another missed opportunity for reconciliation. Particularly this year, Turkey's denial policy has been unfolding with unseen examples of historical revisionism, crushing all hopes of genuine reconciliation. Needless to say that such denial practices tend to flourish in the lack of an impartial and unanimous assessment by the international community. It has been said and repeated time and again, denial is the final stage of the crime of genocide. And if left unaddressed, denial may lead to new cycles of crimes against humanity. In this respect, the Armenian Genocide Centennial is yet another opportunity to reaffirm and strengthen international commitment to the recognition and prevention of genocide, for restoration of the rights of nations that suffered genocide and for the restoration of historical justice. And last but not least, another important message of this centennial commemoration is revival. The Armenian people survived one of the most violent atrocities of history, managed to restore its right to life, and established a powerful diaspora worldwide. It has succeeded in restoring the lost statehood under the auspices of the Independent Republic of Armenia. With an unbending will to work and create, it has revived national culture, faith, and education. With its participation to the First and Second World Wars, it has made a valuable contribution to establishing international security and peace. It has stood firm against the challenges of a devastating earthquake, a forced war and blockade, and has won a glorious victory in the Artsakh Liberation War. Today as well, peace, stability, and good neighborly relations stand high in our foreign policy agenda. And the Republic of Armenia and the Armenian people are jointly committed to creating an environment of stability, security, and development in the region. A genuine reconciliation through truth is sure to make all these goals more feasible and achievable for the benefit of all states and peoples in the region. Thank you for your attention. Και τώρα παρακαλώ τον πρώτο εισηγητή, τον κύριο Μάνο Μεγαλοπονόμο, πρέσβη επί τιμή, πρώην αναπληρωτή Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εξωτερικών, να αναπτύξει το θέμα γενοκτονίες ή πολυμορφία τους. Ευχαριστώ, κύριε Παπαδόπουλε. Ευχαριστώ και εγώ από πλευράς μου όλους τους συμμετέχοντες εδώ.
να μην σας κουράσω πολύ, γιατί ο κύριος ομιλητής για το θέμα της γενοκτονίας των Αρμενίων είναι ο κύριος Καμπόπουλος και ο κύριος Πατρώνης. Εγώ έχω να πω ότι η εξόντωση του αντιπάλου είναι τόσο παλαιά όσο και η ιστορία της ανθρωπότητας και των πολέμων. Η εξόντωση των αντιπάλων πληθυσμών μετά τον πόλεμο, μια εξόντωση που να περιλαμβάνει κάθε μέλος του πληθυσμού του αντιπάλου, είναι πιο σπάνια. Δείχνει ιδιαίτερη σκληρότητα και καταρτίζει την επιδίωξη του νικητή να εξασφαλίσει, να εξαφανίσει ολοκληρωτικά κάθε ίχνος ύπαρξης του αντιπάλου και να λύσει ακόμα και το παρελθόν του. Ο όρος γενοκτονία φυσικά είναι νέος και άρχισε να χρησιμοποιείται για τις καταστροφές πληθυσμών και χωρών μετά τις πολεμικές συγκρούσεις του 20ου αιώνα. Ο αιώνας αυτός παρουσίασε συχνά φαινόμενα εξόδωσης ευθυνών χωρίς καμία διάκριση ανάμεσα σε εμπολέμους και αμάχους, χωρίς καμία διάκριση ανάμεσα σε νέους, γέρους και παιδιά, άντρες και γυναίκες. Υπήρξαν ακόμα χειρότερες καταστάσεις όπου η γενοκτονία συνεχιζόταν ακόμα και όταν κανένας κίνδυνος δεν απειλούσε το έθνος τύπου. Έχει σημασία αυτή η ανάμνηση των γενοκτονιών, εάν αναλογιστεί κανείς τελευταίες στατιστικές που υπάρχουν, ότι οι γενοκτονίες προκάλεσαν 120 εκατομμύρια θύματα κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα. 120 εκατομμύρια. Αυτό είναι περίπου το διπλάσιο από τα θύματα των πολέμων του 20ου αιώνα. Ο τίτλος της εισήγησής μου προδιαθέτει για μια αντιμετώπιση του απάνθρωπου αυτού φαινομένου από μια ελαφρώς αδιάφορη ή έστω θεωρητική πλευρά. Όμως η πολυμορφία του φαινομένου της γενοκτονίας εξηγεί κατά πολύ και την αδυναμία αποτελεσματικής αντιμετώπισης του. Πρόκειται για φαινόμενο που ξεκινάει ιστορικά από πολλούς αιώνες, χωρίς να έχει γίνει δυνατόν να εξαλειφθεί. Δεν θα σας κουράσω με απαρίθμιση παλαιών σχετικών γεγονότων. Μόνο να σας θυμίσω την περιγραφή κάποιου ιστορικού που γράφει για τον Τσεγκίς Χάν, πόλεις εξαφανίζονταν συχνά στο πέρασμά του και ποταμοί άλλαζαν τη ροή τους. Έρημοι γέμιζαν με φυγάδες και τιμοθάνατους. Και μετά το πέρασμά του, λύκοι και κοράκια ήταν συχνά τα μόνα ζώντα όντα σε άδωτο πυκνοκατοικημένες περιοχές. Οι γενοκτονίες της πιο πρόσφατης περίοδου είχαν πολλές αιτίες ή καλύτερα πολλές αφορμές. Μπορεί να ήταν γενοκτονίες πολιτικές για την εξαφάνιση μιας πολιτικής ομάδας, κοινωνικές για την εξαφάνιση μιας κοινωνικής ομάδας, πολιτιστικές για την εξάλληψη μιας πολιτιστικής ομάδας, οικονομικές για την εξαφάνιση μιας οικονομικής τάξης, θρησκευτικές για την εξαφάνιση μιας θρησκευτικής τάξης, βιολογικές για την εξόντωση μιας φυλής. Πολλές φορές συμπίπτουν περισσότεροι από αυτούς τους λόγους σε μία μόνο γενοκτονία. Μία από αυτές τις περιπτώσεις είναι και η γενοκτονία των Αρμενίων. Εκεί συνέβαλαν τόσο κοινωνική, όσο και θρησκευτική, αλλά και οικονομική πρόοδο. Η αναγκαία καταδίκη των γενοκτονιών από την διεθνή κοινότητα άρχισε να γεννιέται πολύ δειλά από την αρχή του περασμένου αιώνα. Και δεν συμπληρώθηκε ποτέ, αλλά και δεν προβλέπεται να γίνει πραγματικά αποτελεσματική, για λόγους που αφορούν στον τρόπο που λειτουργεί το διεθνές σύστημα δικαιοσύνης. Βασικός παράγοντας είναι οι πολιτικές ιδεολογίες, αλλά και οι γεωπολιτικές σκοπιμότητες της κάθε ιστορικής περίοδου. Αρκεί να διαβάσει κανείς τις σχετικές ατέρμονες διεθνείς συζητήσεις στους διεθνείς οργανισμούς, ανάμεσα λόγω χάρη στους άλλοτε ανατολικούς και δυτικούς εκπροσώπους, για τις γενοκτονίες που διαπράχθηκαν από φιλικά κράτη της εποχής του ψυχρού πολέμου, φιλικά είτε προς τη μία είτε προς την άλλη παράδοση. Ως παράδειγμα, θα αναφέρω την περίπτωση έκθεσης του ειδικού εισηγητή για πρόληψη και τιμωρία του εγκλήματος της γενοκτονίας της 25/6/1973, όπου στην παράγραφο 30 περιλαμβάνονται τα εξής. Όσον αφορά στη σημερινή εποχή, μπορεί κανείς να σημειώσει την ύπαρξη σχετικά πλήρους τεκμηρίωσης που αφορά στις σφαγές των Αρμενίων που έχουν περιγραφεί ως εισαγωγικά η πρώτη περίπτωση γενοκτονίας κατά τον 20ο αιώνα.
πλήρους εισαγωγικά, είναι ένα χαρακτηριστικό δείγμα του τρόπου της σκέψης αλλά και των πιέσεων με τους οποίους λειτουργούσαν και λειτουργούν ακόμα οι μηχανισμοί που έχουν χρέος στην εξαφάνιση της κατάρας των κεντρικών. Γιατί αν προσέξει κανείς κατά τον συντάκτη της έκθεσης αυτής, η γενοκτονία των Αρμενίων δεν έχει δράσει. Έγινε από μόνη της. Όπως και οι στόχοι των γενοκτονιών, έτσι και οι συγκυρίες μπορούν να είναι διαφορετικές με διαφορετικά αποτελέσματα. Έχει παρατηρηθεί ότι οι γενοκτονίες είναι περισσότερο πιθανό να συμβούν σε χώρες με ισχυρή κυβέρνηση και όταν παρουσιάζονται οι ηγέτες με απόλυτη εξουσία, το που λέμε σε εισαγωγικά χαρισματική. Βλέπε Χίτλερ, βλέπε Στάλιν. Για τον πρώτο δεν χρειάζεται εξήγηση. Για τον δεύτερο υπάρχει μια τεκμηριωμένη έκθεση του Νικίτα Χρούτσεφ στο 20ο συνέδριο του Κομμουνιστικού Κόμματος της τότε Σοβιετικής Ένωσης, το 1956. Μια άλλη συγκυρία που διευκολύνει τη διάπραξη γενοκτονιών είναι όταν κατά τη διάρκεια πολέμων η κοινωνία έχει εκτιστεί σε σφαγές. Όταν, όπως θα έλεγα, οι κοινωνίες περνούν περίοδο απάνθρωπης αναλωσιμότητας. Άλλη περίπτωση είναι αυτή όπου σε κάποιο κράτος αναπτύσσονται ελιτίστικες θεωρίες που διαιρούν τις εθνικές και φιλετικές ομάδες μέχρι σημείου να κινητοποιούν εθνοτικές δυνάμεις σε έναν αγώνα για κατάκτηση της εξουσίας. Όταν επίσης έχουν αναπτυχθεί έντονες ανισορροπίες μεταξύ κοινωνικών ομάδων, όπως συνέβη πολύ συχνά μεταξύ διαφόρων φυλών σε αφρικανικά και ασιατικά κράτη. Ο όρος εθνοκάθαρση έχει επίσης προσθεθεί στις οργανωμένες προσπάθειες εξαφάνισης πληθυσμών, κυρίως μετά και την εκδίωξή τους από τον τόπο παραδοσιακής και ιστορικής τους εστίας. Τέτοιες περιπτώσεις ήταν η εκδίωξη και εξόντωση των γηγενών πληθυσμών της Αμερικής, των μειονοτήτων της Τουρκίας, των Ελλήνων ποντίων της Τουρκίας, των Κούρδων της Τουρκίας, των πολιτικά ανεπιθύματων της Σοβιετικής Ένωσης από το 1940, των Τσιγκάνων της Γερμανίας. Η πιο χαρακτηριστική περίπτωση προσπάθειας ολοκληρωτικής εξαφάνισης πληθυσμών ήταν φυσικά η των Εβραίων από τη Γερμανία του Τρίτου Ράιχ που ονομάστηκε και ολοκαύτωμα και που είχε χαρακτηριστικό ότι εξοντώθηκε όχι μόνο σχεδόν όλος ο εβραϊκός πληθυσμός της Γερμανίας, αλλά και όλες τις κατεχόμενες τότε από τη Γερμανία. Οι γενοκτονίες πέρα από την τραγικότητά τους και τον ανθρώπινο πόνο, διαιρούν συχνά και απρόσμενες καταστάσεις. Είναι γνωστό ότι πολλοί Κούρδοι χρησιμοποιήθηκαν από τους Τούρκους στις αρχές του προηγούμενου αιώνα ως βοηθοί για την γενοκτονία των Αρμενίων. Και εκ του γεγονότος αυτού, οι σχέσεις των δύο εθνών Κούρδων-Αρμενίων δεν ήταν καλές επί πολλά χρόνια. Όταν όμως έγινε η εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο το 1974, κατάλαβαν ότι η τύχη όλων των εθνοτήτων της περιοχής, Κούρδων-Αρμενίων, Ελλήνων, Ασσυρίων, Αλεβιτών, ήταν κοινή. Και άρχισαν τότε να συνεργάζονται, κυρίως σε επίπεδο πληθυσμών της Διασποράς. Μου είχε τύχει να είμαι μάρτυρος αυτής της επανασύνδεσης των σχέσεων των δύο ομογενειών της Διασποράς, Αρμενίων και Κούρδων, πριν γίνει η πρώτη διαδήλωση εναντίον της επέμβασης της Τουρκίας στην Κύπρο. Εκεί συνεργάστηκε για πρώτη φορά πολύ σχεδόν με τους Έλληνες. Μια άλλη διάκριση που μπορεί να γίνει είναι μεταξύ των γενοκτονιών που κάποια στιγμή μετά την διάπραξή της, ο θήτης αναγνωρίζει την ευθύνη του και προσπαθεί να επανορθώσει είτε στον τομέα της ειδικής είτε με τρόπο ουσιαστικό υλικό. Αυτός είναι και ο αποτελεσματικότερος τρόπος αντιμετώπισης ενδεχόμενων μελλοντικών επαναλήψεων γενοκτονιών. Όσο δεν υπάρχει αναγνώριση αυτή, τόσο πιθανότερο είναι ο θήτης να επαναλάβει παρόμοια εγκλήματα κατά της κοινωνίας και απροστάτευση των πληθυσμών. Αντίθετα, η αναγνώριση φέρει όχι μόνο ηρεμία στην περιοχή, αλλά εξυπηρετεί γενικότερα την ειρήνη. Παραδείγματα έκφρασης λύπης ή αίτησης συγγνώμης για τις γενοκτονίες του παρελθόντος υπάρχουν πολλά στην εποχή μας. Το 1951 ο Γερμανός καγκελάριος Αντενάουερ αναγνώρισε την ευθύνη της χώρας του για το ολοκαύτωμα των Εβραίων. Και τον επόμενο χρόνο η Γερμανία συμφώνησε να πληρώσει αποζημίωση του Ισραήλ.
το 1990 το τότε Κοινοβούλιο της Ανατολικής Γερμανίας υιοθέτησε ψήφισμα, εκφράζοντας συγγνώμη προς το Ισραήλ και προς όλους τους Εβραίους που υπέφεραν από τα εγκλήματα της Γερμανίας. Το 1988 το Κογκρέσο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής υιοθέτησε νόμο που αναγνώρισε και ζητούσε συγγνώμη από τους Αμερικανούς ιαπωνικής καταγωγής για την ομαδική τους κράτηση, απλώς τους είχαν κρατήσει ένα διάστημα κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και πρόσφερε αποζημίωση στις επιζήσεις τους. Το 1990 η Σοβιετική Ένωση απολογήθηκε για την δολοφονία χιλιάδων κρατουμένων εχμαλώτων Πολωνών αξιωματικών που τοπικίστηκαν κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και ετάφησαν σε ομαδικούς τάφους στο δάσος του Κατίν, είναι αρκετά γνωστό επεισόδιο. Το 1992 ο Νότιο-Αφρικανός Πρόεδρος απολογήθηκε για το καθεστώς των φυλετικών διακρίσεων του Απαρχάρη, σημειώνοντας την πρώτη πράξη έκφρασης συγγνώμης της χώρας του για το νομικό σύστημα διαχωρισμού που επέτρεψε σε 5 εκατομμύρια λευκούς να δυναστεύουν 30 εκατομμύρια μαύρους. Το 1998 ο Καναδά ζήτησε συγγνώμη από τους εθελινείς πληθυσμούς της χώρας για τις προηγηθήσεις πράξεις καταπίεσης αλλά και για την ομοσπονδιακή στήριξη σχολείων που στόχο είχαν να απομονώσουν νέους εθελινείς, Ινδιάνους και Ίνουιτ. Νέους εθελινείς μαθητές από την παραδοσιακή τους κουλτούρα και να τους απομειώσουν την κοινωνία των λευκών. Μέχρι πού φτάνει δηλαδή η ευαισθησία ενός κράτους που είναι ένα σωστό δημοκρατικό κράτος. Δεν ήταν πάντα ίδια η σκληρότητα και η έκταση των σφαγών και των καταστροφών που προκάλεσαν οι γενοκτονίες, αλλά στον 20ο αιώνα είχαν ένα πρόσθετο χαρακτηριστικό σε σχέση με τους προηγούμενους. Επειδή η τάση της διεθνούς κοινωνίας ήταν να ενταχθεί όσο μπορούσε σε ένα δίκτυο δικαίου και σε ένα αληθινό ή έστω επιφανειακό δημοκρατικό πλαίσιο, ανέπτυξε κάθε φορά η έννοια και η ανάγκη της αναγνώρισης του εγκλήματος γενοκτονίας. Το φαινόμενο του αιτήματος αναγνώρισης του εγκλήματος από το θήτη είναι κάτι που μάλλον δεν συνηθιζόταν στα παλαιότερα χρόνια. Θα αποφύγω να σας περιγράψω ένα περιστατικό της πρώτης γνωστής μεγάλης γενοκτονίας στην Ινδία από τον αυτοκράτορα της Ινδίας Ασόκα, ο οποίος ήταν ο μόνος θήτης ο οποίος αναγνώρισε ότι είχε κάνει ένα τεράστιο έγκλημα. Είχε καταστρέψει μια ολόκληρη περιοχή. Γενικά η κρατούσα γνώμη για την έκφραση ή μη αυτοκαταδίκηση των πράξεων από το θήτη για παρελθόντα κλίματα και όχι μόνο γενοκτονίας είναι ότι αν δεν εκφραστεί μια τέτοια αναγνώριση των εγκλημάτων, είναι αδύνατο να υπάρξει και συγγνώμη από το θύμα. Παραπέρα εξετάζοντας το πρόβλημα της συγγνώμης, διαπιστώνει κανείς ότι αυτός που δεν ζητάει συγγνώμη για τα προηγούμενα εγκλήματά του, είναι περισσότερο από άλλος επιρρεπής να τα επαναλάβει στο μέλλον. Κατά συνέπεια, η αυτοκαταδίκη δεν είναι μόνο θέμα ηθικής ικανοποίησης του θύματος, αλλά και προστασίας του περιγύρου του θήτη από πιθανές παρόμοιες μελλοντικές παραβιάσεις του δικαίου. Οι περιπτώσεις κατά τις οποίες αρνήθηκαν μέχρι σήμερα κράτη θήτης να απολογηθούν για εγκλήματα του παρελθόντος και έχουν καταγραφεί σε δημόσια μέσα ενημέρωση δεν είναι λίγες. Αναφέρονται λόγω χάρη στο γεγονός ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ποτέ δεν εξέδωσαν επίσημη ανακοίνωση που να καταδικάζει ή να αποζημιώνει τους απογόνους των Αφρικανών σκλάβων. Μόνο τα ομόσπονδα κράτη της Βιρτζίνια, Αλαμπάμα, Μέριλαντ και Βόρειας Καρολίνας, από ό,τι γνωρίζω τουλάχιστον, διατύπωσαν δημόσια τη λύπη τους για την ανάμειξη τους στο εμπόριο των σκλάβων κατά το παρελθόν. Οι Ινδιάνοι της Αμερικής έλαβαν μεν αποζημιώσεις για τις διώξεις, εκτοπίσεις και αθωτήσεις συμφωνιών από τις ΗΠΑ, αλλά δεν τους ζητήθηκε ποτέ επίσημα συγγνώμη για τις πράξεις αυτές. Η Κίνα έχει κατηγορήσει την Ιαπωνία ότι δεν έχει παραδεχθεί απόλυτα τις εισβολές και την κατοχή της χώρας στις δεκαετίες του 1930 και 1940. Μέσα στις αγριότητες του πολέμου περιλαμβάνεται η καταστροφή του Νανκίνγκ, όπου τα Ιαπωνικά στρατεύματα, καταλαμβάνοντας την πόλη του 1937, έσπαξαν όπως υπολογίζεται 300.000 ανθρώπους. Εδώ να σημειώσω μια προσωπική εμπειρία. Όταν έφτασα πρώτη φορά στην Κίνα ως πρέσβης της Ελλάδος, ήταν το 1986, πήγα για πρώτη φορά Σανγκάι.
Χριστιανικά με πήγαν οι Κινέζοι σε έναν κήπο, όπως είναι ο εθνικός μας κήπος εδώ παραπέρα, όπου υπήρχε μια επιγραφή σε τρεις γλώσσες. Ήταν μια επιγραφή που είχαν τοποθετήσει οι Ιάπωνες από το 1937 και οι Κινέζοι την κρατούσαν τότε μέχρι το 1986. Έλεγε αυτή η επιγραφή στην είσοδο του κήπου, απαγορεύεται η είσοδος στους Κύρους και στους Κινέζους. Δηλαδή, η καταστροφή των πληθυσμών δεν είναι μόνο σωματική, φυσική, είναι και ψυχική. Θέλει να τον υποβιβάσει την ανθρώπινη υπόσταση. Η Αρμενία τώρα έχει επανειλημμένα ζητήσει την έκφραση συγγνώμης από την Τουρκία για την εξόντωση από τους Οθωμανούς Τούρκους 1,5 εκατομμυρίου Αρμενίων κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η Τουρκία όμως υποστηρίζει ότι ο αριθμός αυτός έχει διωγγωθεί και ότι αυτοί που σκοτώθηκαν είναι τα θύματα εμφύλιου πολέμου και κοινωνικής αναστάτησης. Και έτσι η Τουρκία δεν έχει εκφράσει λύπη για τις γενοκτονίες τις οποίες στηρίζεται η σημερινή της σύγκρουση. Ενώ αντίθετα επιζητεί και την αλλαγή συνόρων σύμφωνα με τις αυθαίρετα επιλεγμένες από αυτήν γεωπολιτικές ζώνες. Επίσης η Τουρκία όχι μόνο δεν αναγνώρισε τις διάφορες γενοκτονίες ως αποτέλεσμα κρατικού προγραμματισμού, αλλά σήμερα εξακολουθεί να διώκει τις μειονότητες. Βλέπε υπόθεση Κούρδων, τη συμπεριφορά προς το Οικουμενικό Πατριαρχείο, ελληνικές περιουσίες προς Τεχνούπολης, εκδίωξη πληθυσμών από Ήμβρο και Τένεδο, ολοκλήρωση εθνικής τώρα χαιρετούν το ότι ξανά έμεινε ένα σχολείο, λέει, και έχει ένα μαθητή. Αστειότητες. Και δεν κάνει καμία κίνηση προς την αναγνώριση των παρανομιών της, παρόλο που έχει αυτή τη στιγμή ανάγκη βελτίωση της εικόνας της, τουλάχιστον έναντι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην προσπάθεια να ενταχθεί σε αυτήν. Της είναι απολύτως αδιανόητος ότι μόνο αντιμετωπίζοντας κίνδυνα τα εγκλήματα του παρελθόντος πόλους δεν αφορούν το σημερινό πληθυσμό και του παρόντος. Θα μπορούσε μια χώρα να μετατραπεί σε δημοκρατική και ελεύθερη κοινωνία για όλους τους κατοίκους. Η αδυναμία να αντιληφθεί το απλό αυτό γεγονός που ακολούθησαν άλλα έθνη, με πρώτα το γερμανικό έθνη, είναι τόσο απόλυτη, ώστε θεωρεί ότι μπορεί πάντα να βασίζεται στην διπλωματία προκειμένου να αποσύσει τις σχετικές ευθύνες. Ως παράδειγμα αναφέρεται ότι η αντιπρόσωπή της, ένα μικρό παράδειγμα, μέχρι πού φτάνει, δηλαδή η άρνηση αυτή, η αντιπρόσωπή της αναμειγνύονται ακόμα και σε προγράμματα σχολικά ξένων χωρών. Προγράμματα που γίνεται ο χάρη λόγος για τη γενοκτονία των Αρμενίων. Αυτό συνέβη στο Καναδά το 2008. Όταν Τούρκοι επίσημοι διαμαρτυρήθηκαν γιατί στο σχολικό πρόγραμμα υπό τον τίτλο Γενοκτονίες, Ιστορικές και Σύγχρονες Επεκτάσεις τους, περιλήφθηκε η μελέτη τριών γενοκτονιών. Το Ολοκαύτωμα, η γενοκτονία των Αρμενίων και η γενοκτονία της Ρουάντα. Σε απάντηση, οι τουρκικές υπηρεσίες εξαπέλυσαν εκστρατεία ανακριβιών, αβάσιμων κατηγοριών και αναθεωρητικών ιστορικών επιχειρημάτων για να επιτύχουν να αποσυρθεί η μελέτη της αρμανικής γενοκτονίας από το καναδικό πρόγραμμα. Οι Κούρδοι, όπως υπόθηκε, έχουν αντιληφθεί πώς τους εκμεταλλεύτηκαν και τους χρησιμοποίησαν οι νεότεροι την εποχή της γενοκτονίας των Αρμενίων. Και οι Αρμένοι, επειδή έχουν από χρόνια τώρα συγχωρήσει τους Κούρδους και επειδή αυτοί έχουν καταλάβει ότι τους φάλαμε τους Κούρδους, δηλαδή, και αναρωτιούνται τι θα κόστιζε και στους Τούρκους να κερδίσουν και αυτή την ίδια κατανόηση που κέρδισαν οι Κούρδοι με την αναγνώριση των λαθών τους. Θέλω εδώ να επαναλάβω τη φράση ενός Έλληνα που είχε ασχοληθεί με τα θέματα της γενοκτονίας και που χρησιμοποίησε όταν ζητούσε και αυτός κάποια αναγνώρισή της. Οφείλω να πω, είπε, ότι αυτό δεν έχει σχέση με τον τουρκικό λαό σήμερα, με τον τουρκικό λαό σήμερα. Ούτε αντίστοιχα υπάρχει μνησιτεκία. Η αναγνώριση της γενοκτονίας από την Τουρκία θα λειτουργήσει ευεργετικά και για αυτή τη χώρα. Και καταλήγουμε με αυτό το ίδιο ερώτημα, τι θα έκαναν και πώς αντιθέτως θα κέρδιζαν έναντι των γειτόνων που διατείνονται ότι έχουν απέναντί τους μηδενικά προβλήματα οι Τούρκοι, αν αναγνώριζαν τα λάθη του παρελθόντος και επεδίωκαν να ζήσουν χωρίς παράλογες διεκδικήσεις και ειρηνικά στο παρόν και στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Πρέσβη. Ο κύριος Λεωνίδας Χρυσανθόπουλος, πρέσβης επί τιμή, πρώην πρέσβης της Ελλάδας στην Αρμενία, θα μιλήσει για την ιστορική πτυχή
της γενοκτονίας του Αρμενίου. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να κάνω μια μικρή διόρθωση στην παρέμβαση του πρέσβη της Αρμενίας που με ευχαρίστησε για την οργάνωση. Δεν ήμουν εγώ που το οργάνωσε, ήταν μια συλλογική προσπάθεια που έκανε κυρίως ο πρέσβης, ο κύριος Μεγαροχονόμου. Έχοντας πει αυτά, προχωρώ τώρα στην ανάλυση σχετικά με την ιστορική πτυχή της αρμενικής γενοκτονίας. Σφαγές Αρμενίων, Ελλήνων και άλλων μειονοτήτων γινόντουσαν από τον 10ο αιώνα στον χώρο της Μέσης Ανατολής και της σημερινής Συρίας από τους Οθωμανούς στα πλαίσια των πολέμων τους με τους εγκατεστημένους στην περιοχή αυτή σταυροφόρους. Μετά την πτώση της Κωνσταντινούπολης, η Αρμενία έρχεται σταδιακά κάτω από τον Αυτοοθωμανικό έλεγχο και οι Αρμένοι ζούσαν τότε στα πατροπαράδοτα σκάφη τους, στα ανατολικά μέρη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αλλά και στην πρωτεύουσα. Σύμφωνα με τα στοιχεία του Αρμενικού Πατριαρχείου, ο συνολικός πληθυσμός Αρμενίων που ζούσε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία το 1878 αντερχόταν σε περίπου 3 εκατομμύρια άτομα. Η καταπίεση των μη μουσουλμανικών μειονοτήτων συνεχιζόταν αδιάκοπα και μετά την σφαγή χριστιανών στις επαναστάσεις της Βοσνίας, Ερζεγοβίνης, Σερβίας και Βουλγαρίας, η Μεγάλη Βρετανία, η Γαλλία και η Ρωσία επικαλέστηκαν τη συνθήκη των Παρισίων του 1856 για να επεμβαίνουν για την προστασία των χριστιανικών μειονοτήτων μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος του 1877-1878 συνοδεύτηκε από σφαγές Αρμενίων, ενώ η συνθήκη του Βερολίνου του 1878 προέβλεπε μεταρρυθμίσεις υπέρ των μη μουσουλμανικών μειονοτήτων. Όμως το 1894 γίνεται η σφαγή στον Σασούν και το 1895 στο Ζεϊτούν, μετά από μεγάλη μάχη. Τον Οκτώβριο του 1995 οι μεγάλες δυνάμεις υποχρέωσαν τον Αμπτούλ Χαμίτ να υπογράψει νέες μεταρρυθμίσεις που ουδέποτε πρόκειτο να υλοποιήσει. Την 1η Οκτωβρίου 1895, 2.000 Αρμένοι συγκεντρώθηκαν στην Κωνσταντινούπολη σε διαδήλωση για να ζητήσουν την επαναγωγή των μεταρρυθμίσεων. Η συγκέντρωση βεβαίως διαλύθηκε με βία από την αστυνομία. Επικολούθησαν τις σφαγές στην Κωνσταντινούπολη, στο Μπιτλίς, στο Διάρβακίρ, Ερζουρούμ, Αρκούτ, Σιμάτς, Τραπεζούντα και Βάν. Μεταξύ 100 έως 300.000 σφαγιάστηκαν τότε. Στις 26 Αυγούστου του 1896 σημειώνεται η πρώτη, αυτό που αποκαλείται σήμερα τρομοκρατική ενέργεια, η πρώτη στην ιστορία, αλλά που τότε ήταν πράξη ηρωικής αντίστασης. 26 ένοπλοι Αρμένοι και Αρμένισσες της Επαναστατικής Αρμενικής Ένωσης, ΤΑΣΝΑΚ, καταλαμβάνουν την Οθωμανική Τράπεζα στην Κωνσταντινούπολη, η οποία είναι ένα τεράστιο κτίριο, μοιάζει με τη δική μας την Τράπεζα της Ελλάδας, και την κρατήσανε για 14 ώρες. Προηγήθηκε μάχη με τους Αρμανούς Φρουρούς, στη διάρκεια της οποίας σκοτώθηκαν 10 Αρμένοι. Αρχηγή της επιχείρησης ήταν ο Πακέν Σιουνί που σκοτώθηκε και ο Αρμέν Καρό, αυτό ήταν το Νόντζερ Γκέα, Καρικίν Βαστερματζιάν λεγότανε, που την οργάνωσε. Η απόφαση κατάληψης της τράπεζας ήταν μια απόφαση στρατηγικής σημασίας για να προσελκύσει την προσοχή των ευρωπαϊκών δυνάμεων στο αρμενικό ζήτημα, μια και ήταν η πιο μεγάλη τράπεζα ευρωπαϊκών συμφερόντων στην περιοχή. Αίτημα των Αρμενίων ήταν η εφαρμογή των μεταρρυθμίσεων. Έθεσαν προθεσμία 3 ημερών να ικανοποιηθούν τα αιτήματά τους
γιατί διαφορετικά θα ανατείνασαν τη τράπεζα. Τελικά δόθηκαν διαβεβαιώσεις από τους πρέσβους των μεγάλων δυνάμεων, οι οποίοι και ανέλαβαν την ασφαλή μεταφορά των καταληψιών Αρμενίων στη Γαλλία. Αναχώρησαν με κάθε άνεση, μένοντας στο κότερο του Άγγλου διοικητού της τράπεζας. Είναι ενδιαφέρον πάντως εδώ να επισημανθεί ότι η οργάνωση για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης εμπνεύστηκε από αυτή την ενέργεια για τις δικές της ενέργειες της δεκαετίας του 70. Ενώ η πράξη αυτή είχε θετικά αποτελέσματα για το αρμενικό ζήτημα στην Ευρώπη και στην Αμερική, αντίθετα, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία έχει καταστρεπτικά αποτελέσματα για το αρμενικό πληθυσμό. Μόνο 48 ώρες μετά την κατάρρευση της τράπεζας είχαν σφαχτεί μεταξύ 3 έως 6.000 Αρμένοι στην Κωνσταντινούπολη. Στις 15 Σεπτεμβρίου 1996 οργανώθηκε η σφαγή στην Εγκίνη, από όπου καταγότανε ο Παρκέλ Σιουνί, όπου σφάχτηκαν περίπου 2.000 άνθρωποι. Στις 28 Ιουλίου του 1908 γίνεται το κίνημα των Νεότουρκων και ανατρέπεται ο Νιου Χαμίτ προς μεγάλη χαρά των μειονοτήτων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το Μάρτιο του 1909 γίνεται απόφερα ανατροφής των Νεότουρκων από συντηρητικά στελέχη του στρατού και επαναφορά στον Νιου Χαμίτ. Η καταστολή του πραξικοπήματος ξεχύλισε σε επιθέσεις εναντίον των Αρμενίων, κυρίως στην περιοχή των Αδάνων, όπου σφάχθηκαν μεταξύ 15 και 30.000 Αρμένοι. Οι Βαλκανικοί πόλεμοι τώρα είχαν σαν αποτέλεσμα 850.000 μουσουλμάνοι πρόσφυγες να εγκατασταθούν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία σε περιοχές με αρμενικό και ελληνικό πληθυσμό. Οι πρόσφυγες αυτοί διαδραμάτισαν ένα σημαντικό ρόλο στη σφαγή των Αρμενίων που επρόκειτο να ακολουθήσει. 2 Νοεμβρίου 1914 η Οθωμανική Αυτοκρατορία μπαίνει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στο πλευρό της Γερμανίας. 24 Δεκεμβρίου ο Ενβέρ επιτίθεται κατά του Ρωσικού στρατού στον Κάφκασο. Χάνει και αποδίδει την ήττα του στους Αρμένιους της περιοχής που βοήθησαν τους Ρώσους. Λίγο πριν από την εισδοχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στον πόλεμο, 100.000 Έλληνες, κατά τον πρέσβη των ΗΠΑ τότε στην Κωνσταντινούπολη, Μόργκενταουν, εκτοπίστηκαν από τις ακτές της Μικράς Ασίας στην Ενδοχώρα. Μετά το ξέσπασμα του πολέμου, αρκετές χιλιάδες Έλληνες που ζούσαν στη Θράκη, Δαρδανέλια, Μαύρη Θάλασσα, εκτοπίστηκαν και αυτοί στην Ενδοχώρα. Στις 25 Φεβρουαρίου του 1915 εκδίδεται η περίφημη οδηγία 86-82, με την οποία όλοι οι Αρμένοι που υπηρετούν στο στρατό μεταφέρονται σε τάγματα εργασίας. Το μέτρο αυτό κάλυψε και τους Έλληνες. Έτσι αρχίζει η σφαγή των Αρμενίων αντρών. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αναφέρει ο Μόργκενταουν στο ημερολόγιο του, βασισμένο σε εκθέσεις των Αμερικανών προξένων. Τον Ιούλιο, λέει, 1915, 2.000 Αρμένοι των ταγμάτων εργασίας στάθηκαν από το Χαρκούτ για κατασκευή δρόμου. Σχεδόν όλοι σφαγιάστηκαν και οι επιζώντες μας ανέφεραν για τη σφαγή. Μετά από μερικές μέρες, άλλοι 2.000 στάθηκαν στο Διάρμπακιρ, όπου και αυτοί καθοδόν σφάγιστηκαν. Στις 19 Απριλίου 1915, οι Οθωμανοί σκοτώνουν δύο Αρμένιδες που έτρεξαν να προστατεύσουν μια γυναίκα που απειλήθηκε από τους Τούρκους στο Βάνο. Την επομένη άρχισε η πολιορκία της αρμενικής συνοικίας της πόλης, όπου 1.500 Αρμένοι, οπλισμένοι, προστάτευσαν τους 30.000 κατοίκους και 15.000 πρόσφυγες που είχαν καταφύγει εκεί. Ο τουρκικός στρατός απαριθμούσε 5.000. Η πολιορκία κράτησε μέχρι όταν τα ρωσικά στρατεύματα απελευθέρωσαν το Βάνο. Είχε όμως προηγηθεί η σφαγή 500 Αρμενίων νεαρών που εκτελέστηκαν 15 Νοεμβρίου και άλλοι 24.000 Αρμένοι άντρες από 80 χωριά της περιοχής
που εκτελέστηκαν τις επόμενες τρεις μέρες. Και εδώ φτάνουμε στην 24η Απριλίου, η οποία είναι σαν μνήμη η μέρα της γενοκτονίας. Να δούμε τι έγινε και γιατί. Τη νύχτα της 23ης προς 24 Απριλίου συλλαμβάνονται και φυλακίζονται περίπου 250 Αρμένοι διανοούμενοι και ηγέτες της αρμενικής κοινότητας Κωνσταντινούπολεως. Ο Μόργενταλ μας λέει: «Όταν μίλησα στον Ταλάτ και τις συλλήψεις και εκτοπίσεις τους, απάντησε ότι η κυβέρνηση αμήνεται. Οι Αρμένοι του Βάν, είπε, έδειξαν τις ικανότητές τους σαν επαναστάτες. Ήξερε ότι οι Αρμένοι ηγέτες της Κωνσταντινούπολης αλληλογραφούσαν με τους Ρώσους και είχε κάθε λόγο να φοβάται ότι θα άρχισαν επανάσταση εναντίον της σχετικής κυβέρνησης. Η ασφαλέστερη λύση είναι η μεταφορά τους στην Άγκυρα και σε άλλες πόλεις της ενδοχώρας». Στις 29 Μαΐου υιοθετείται ο προσωρινός νόμος για τις εκτοπίσεις, νόμος Τεχτσίρ, που δίνει στην κυβέρνηση και στο στρατό το δικαίωμα να εκτοπίζουν οποιονδήποτε για λόγους εθνικής ασφαλείας. Στις 13 Σεπτεμβρίου υιοθετείται ο προσωρινός νόμος περί κατασχέσεων και πωλήσεων, σύμφωνα με οποίον περιέρχεται στην κυβέρνηση εγκαταλελειμμένες αρμένικες περιουσίες και αγαθά. Ανάλογα βέβαια μέτρα τέτοια πάρθηκαν και στη δεκαετία των 70, του 1970 και 80 στα Ρωμαϊκά μελλοντικά Βακούφια και αλλού. Από τον Απρίλιο μέχρι τον Οκτώβριο του 1915 όλοι οι δρόμοι της Μικράς Ασίας γέμισαν από χιλιάδες ομάδες Αρμενίων εξορίστων. Όλα τα χωριά των Αρμενίων εγκαινώθησαν και όλοι οδηγούνταν προς το θάνατο. Σε αυτούς τους 6 μήνες περίπου 1.200.000 άτομα άρχισαν την πορεία προς την έρημο της Συρίας. Μας αναφέρει ο Μόργενταλ. Τις τελευταίες εβδομάδες του Ιουνίου, σύμφωνα με προξενική μας έκθεση, μερικές ομάδες Αρμενίων από το Ερζουρούμ εκτοπίστηκαν και οι περισσότεροι σφαγιάστηκαν κατ' των καθοδών, είτε δια πυροβολισμού, είτε δια πτυξίματος. Μία κυρία Ζαρούχη, ηλικιωμένη, εύκολη γυναίκα, ερήφθη στον Εφράτη και σώθηκε πιάνοντας ένα βράχο. Επέστρεψε στο Ερζουρούμ και κρύφθηκε στο σπίτι μιας Τούρκισσας φίλης της. Είπε στον πρίγκιπα Αρκουτίνσκι, αντιπρόσωπο της Ένωσης Ρώσων του Ερζουρούμ, ότι τρέμει, καθώς θυμάται πως εκατοντάδες παιδιών σκοτώθηκαν από ψυχολογισμό των Τούρκων και τα πτώματά τους ρίχθηκαν στον Εφράτη και πως άντρες και γυναίκες γυμνώθηκαν, δέθηκαν σε ομάδες των 100, πυροβολήθηκαν και μετά ρίχθηκαν στο ποτάμι. Σε μια στροφή του ποταμιού κοντά στο Έζεντζαν, είπε, χιλιάδες πτώματα σχημάτισαν φράκτη και ανάγκασαν το ποτάμι να αλλάξει τη ροή του για 100 περίπου γιάντες. Ο Μόργκετα παραθέτει εν συνέχεια αποσπάσματα από έκθεση του Αμερικανού προξένου στο Αλέπο. Την 1η Ιουνίου φάλαγγα από 3.000 Αρμενίους, κυρίως γυναίκες, κορίτσια και παιδιά, αναχώρησαν από το Χαρκούτ. Η κυβέρνηση προσέφερε συνοδεία από 70 χωροφύλακες. Η συνοδεία αυτή ήσαν και οι δήμοι τους. Ο επικεφαλής πήρε 400 λίρες από το καραβάνι για δίθεν ασφαλή διαφύλαξη, μέχρι ότου φτάσουν στη Μαλάτια και μετά εξαφανίστηκε, αποστερώντας τους από την δυνατότητα αγοράς τροφίμων. Οι χωροφύλακες, αφού τις έδιναν, βίασαν και σκότωναν για 13 μέρες, στο τέλος τις εγκατέλειψαν. Δύο μέρες αργότερα, Κούρδοι μάζεψαν όσους άντρες είχαν απομείνει. Βρήκαν περίπου 150, μεταξύ 15 με 90 ετών, και τους έσπαξαν όλους. Την ίδια όμως μέρα, ένα άλλο καραβάνι από το Σιβάς ενώθηκε με τους εναπομείναντες του Χαρκούτ και έτσι συγκεντρώθηκαν 18.000 άτομα. Ένας άλλος Κούρδος Μπέης ανέλαβε τη διοίκηση του καραβανιού και κάλεσε την επομένη όλους τους συγχωριανούς του και τους έδωσε την άδεια να κάνουν ό,τι θέλουν στη μεγάλη αυτή μάζα Αρμενίων. Καθημερινά οι πιο όμορφες κοπέλες εξαφανιζόντουσαν και όσες επέστρεφαν ήσαν σε μαύρο χάρι. Στο Εφράτη είδαν πτώματα 200 ανδρών επιπλέον.
Τους είχαν κλέψει τόσες πολλές φορές που ήσαν τώρα σχεδόν γυμνοί. Το μεγαλύτερο μέρος του καραβανιού περπάτησε για 5 μέρες μέσα στην Έλληνα. Όλοι ήσαν σχεδόν γυμνοί. Ούτε έφαγαν, ούτε είχαν νερό για 5 μέρες. Εκατοντάδες πεθάνουν καθοντών. Οι γλώσσες τους είχαν μαυρίσει και όταν βρήκαν ένα πηγάδι, όλοι τρέξαν προς αυτό, αλλά οι χωροφύλακες τους εμπόδισαν να πιούν. Ήθελαν να το πουλήσουν για 3 λίρες στο ποτήρι και μερικές φορές, αφού πέραν τα λεφτά, πάλι δεν τους άφηναν να πιούν. Σε άλλα πηγάδια οι γυναίκες πηδούσαν μέσα και άλλες πνιγόντουσαν. Παρά τα αυτά συνέχισαν οι άλλες να πίνουν το νερό. Στο τέλος, από τα 18.000 άτομα, μόνο 150 όντα, γυναίκες και παιδιά, κατόρθωσαν να φτάσουν γυμνοί στο Αλέπο. Ο Ταλάτ στις συζητήσεις που είχε με τον Μόργενθαλ δεν έκρυβε το μίσος του για τους Αρμενίους. Του έλεγε το 1915. Έχουμε ήδη ξεφορτωθεί τα 3/4 των Αρμενίων. Κανείς δεν έχει απομείνει στο Μιτλής, στο Βάν και στο Ετζερού. Το μίσος μεταξύ Τούρκων και Αρμενίων είναι τόσο έντονο, ώστε πρέπει να τους αποτελειώσουν. Εάν δεν το κάνουμε, θα μας εκδικηθούν. Σας κάλεσα, έλεγε ο Ταλάντ στον Μόργενθαλ, εδώ, για να σας πω ότι η πολιτική μας ένωση των Αρμενίων είναι καθορισμένη και τίποτα δεν μπορεί να την αλλάξει. Δεν θα έχουμε Αρμενίους πουθενά στην Ανατολή. Μόνο στην έρημο θα τους επιτρέψουμε να ζήσουν. Έξαλλος ο Μόργενθαλ ακούει την εξής απίθανη πρόταση του Ταλάντ, να του δοθούν τα ονόματα των ασφαλισμένων Αρμενίων σε αμερικανικές ασφαλιστικές εταιρείες. Λέει ο Ταλάντ, επειδή είναι όλοι νεκροί και τώρα είναι χωρίς κληρονόμη, τα κληρονομεί το κράτος. Και απάντησε ο Μόργενθαλ, δεν θα πάρεις κανένα τέτοιο κατάλογο από μένα, είπε και έφυγε. Εκτός από τις θανατηφόρες πορείες, άλλοι τρόποι θανάτωσης των Αρμενίων ήσαν διαπληγός, μαζικές κάψεις χωριών, διαπληγού στη θάλασσα στη Θαπεζούντα, στο Μιτλής και στο Ετσιτσάν, δηλητηριάσεις παιδιών με μορφήνη, αέρια και με εμβόλια που μετέδιδαν το τείχο. Ένα σύμπλεγμα από 25 στρατόπεδα συγκέντρωσης είχαν κατασκευαστεί εκεί που είναι τα σημερινά σύνορα με το Ιράκ και τη Συρία. Ορισμένα τα στρατόπεδα αυτά ήσαν στρατόπεδα θανάτου. Μια όσοι επιζήσαντες έφταναν εκεί, έμεναν χωρίς φαΐ και νερό, απλά μόνο για να πεθάνουν. Ο συνολικός αριθμός των Αρμενίων που θανατώθηκαν μεταξύ του 1914 και του 1918 υπολογίζεται μεταξύ 800.000 και 1.500.000. Σε αυτόν τον αριθμό δεν υπολογίζουν οι Αρμένοι που σφάχτηκαν από τον Ντουρχαμίτ, ούτε και οι 96.000 που σφάχτηκαν στη διάρκεια του πολέμου 21-22. Και μερικά λόγια για τους Έλληνες, διότι πολλά λέχθηκαν στην Ελλάδα από επίσημα χείλη αυτές τις μέρες και θα ήθελα να τα δώσω μια απάντηση. Ας δούμε τι λέει ο Μόργενθαλ. Το μαρτύριο των Ελλήνων τελέστηκε σε 2 περιόδους. Την περίοδο πριν από τον πόλεμο και εκείνη που άρχισε αρχές 1915. Θα ήθελα να επισημάνω εδώ ότι ο Μόργενθαλ δεν χρησιμοποιεί τη λέξη Πόντιος, αλλά τη λέξη Έλληνας. Η πρώτη αφορούσε κυρίως τους Έλληνες των ακτών της Μικράς Ασίας. Το δεύτερο αφορούσε τους Έλληνες της Τράκης, όσοι κατοικούσαν το Μαρμαρά, τα Δαρδανέλια, το Βόσπορο και τις ακτές της Μαύρης Θάλασσας. Οι Τούρκοι εφάρμοσαν την ίδια διαδικασία στους Έλληνες που εφάρμοσαν στους Αρμενίους. Άρχισαν με την κλήτευση των Ελλήνων στον Οθωμανικό στρατό και εν συνεχεία ένταξή τους σε τάγματα εργασίας. Χρησιμοποιήθηκαν για τις κατασκευές δρόμων στο Κάφκασο και αλλού. Οι Έλληνες στρατιώτες πέθαναν κατά χιλιάδες από το κρύο, την πείνα και τις κακουχίες.
Έρευνα για κρυμμένα όπλα έγιναν και στα ελληνικά χωριά. Και οι Έλληνες και οι Ελληνίδες εντάλησαν και βασανίστηκαν σαν τους Αρμενίους. Υπέστησαν αναγκαστικές απαλωτριώσεις όπως και οι Αρμένοι. Έγιναν απόπειρες εξισλαμισμού των Ελλήνων. Οι Ελληνίδες απήχθησαν και βρέθηκαν σε χαρέμια. Μικρά αγόρια βρέθηκαν σε τουρκικά σπίτια. Οι Έλληνες όπως και οι Αρμένοι κατηγορήθηκαν ότι δεν ήσαν πιστοί στην Οθωμανική κυβέρνηση. Οι Τούρκοι τους κατηγόρησαν ότι ανεπόδιασαν τα κρυκά υποβρύχια στο Μαρμαρά και ότι επίσης έκαναν κατασκοπία. Οι Τούρκοι επίσης τους κατηγορούσαν ότι επεδίωκαν όπως οι τόποι που κατοικούσαν να γίνουν μια μέρα τμήμα της Ελλάδος. Οι Τούρκοι, όπως και για τους Αρμενίους, χρησιμοποίησαν αυτό για δικαιολογία να αρχίσουν ένα βιαίο διωγμό της φυλής. Παντού οι Έλληνες συγκεντρώθηκαν σε ομάδες και υπό τη δίθεν φύλαξη Τούρκων χωροφυλάκων μεταφέρθηκαν οι περισσότεροι πεζοί στο εσωτερικό της χώρας. Εκτοπίστηκαν μεταξύ 2.000 έως 1 εκατομμύριο. Μεταξύ του 1914 μέχρι το 1923 υπολογίζεται ότι από 300.000 ως 400.000 Έλληνες του Πόντου έχασαν τη ζωή τους από την πολιτική των Τούρκων. Θα ήθελα τώρα να αναφέρω δύο λόγια για τον ρόλο της Γερμανίας σε αυτή την ιστορία. Ο ρόλος της Γερμανίας στη γενοκτονία υπήρξε σημαντικός. Στην ιστορία τους, οι Οθωμανοί έσφαζαν όποιον έσφαζαν επί τόπου, εκεί όπου ζούσαν ή εκεί όπου συλλαμβάνουν. Για πρώτη φορά στην ιστορία τους, οι Οθωμανοί λίγο πριν από την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου άρχισαν να εφαρμόζουν την πολιτική των εκτοπίσεων. Ο Γερμανός ναύαρχος του Γιούσεντορφ, αναφέρει ο Μόργκεντα στο βιβλίο του, του είπε ότι την ιδέα των εκτοπίσεων την είχαν εισηγηθεί οι Γερμανοί στους Τούρκους. Γενικά όμως, η τότε γερμανική πολιτική εφήγωσε τις εκτοπίσεις παντού. Είχαμε τον εκτοπισμό Γάλλων από ορισμένα μέρη της Γαλλίας, Βέλγων από το Βέλγιο, Πολωνών από την Πολωνία. Τα τελευταία 4 χρόνια, λέει ο Μόργκεντα. Ο Γερμανός πρέπει στο έλεγε. Οι Αρμένοι έχουν δείξει σε αυτό το πόλεμο ότι είναι εχθροί των Τούρκων. Είναι φανερό ότι οι δύο λαοί δεν μπορούν να ξαναζήσουν μαζί στην ίδια χώρα. Οι Αμερικανοί θα πρέπει να πάρουν ορισμένους στη ΣΥΠΑ και εμείς οι Γερμανοί θα τους στείλουμε στην Πολωνία και θα στείλουμε Πολωνοεβραίους στις αρμενικές περιφέρειες εφόσον εγκαταλείψουν τις ζιονιστικές τους επιδιώξεις, είπε ο Γερμανός ο πρέσβης λίγο πριν πεθάνει. Ήταν η τελευταία συνάντηση που είχε ο Μόργκενθαου με τον Γερμανό πρέσβη. Ο τελευταίος πέθανε λίγες ώρες μετά, αλλά ο Μόργκεντα πρόλαβε και του είπε: «Δεν υποστηρίζω ότι η Γερμανία είναι υπεύθυνη για τις φαγές, με την έννοια ότι τις προκάλεσε. Είναι όμως υπεύθυνη με την έννοια ότι είχε την δύναμη να τις παρεμποδίσει και δεν τον έπρεξε». Ο πρέσβης ο κύριος Μεγαλοκονόμου, καταλήγοντας στην ομιλία του, είχε πει γιατί οι Τούρκοι δεν αναγνωρίζουν ή να πούνε συγγνώμη για την γενοκτονία. Όταν ήμουν γενικός πρόξενος στην Κωνσταντινούπολη, θυμάμαι είχα μια συνάντηση το 1986 με τον Μαχμούτ Τικερδέμ, πρώην διπλωμάτης, ο οποίος είχε προοδευτικές ιδέες, τον είχαν διώξει από το Υπουργείο Εξωτερικών και ασχολείται με τα ανθρώπινα, με την προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Τουρκία. Του έθεσα το ερώτημα αυτό και μου έδωσε την εξής απάντηση. Μου είπε ότι το είχε εισηγηθεί κάποτε σαν νεαρός διπλωμάτης στο Υπουργείο να γίνει η αναγνώριση, έστω με μια συγγνώμη για την γενοκτονία. Βεβαίως από τότε αρχίσαν τα προβλήματά του. Το βασικό επιχείρημα των εχθρών του ήταν ότι εάν ζητήσουμε, εάν αναγνωρίσουμε την γενοκτονία, θα
έχουμε εδαφικές διεκδικήσεις και επίσης αποζημιώσεις, θα μας ζητάνε οι Αρμένοι αποζημιώσεις. Βέβαια το 86, όταν ακούω τις εδαφικές διεκδικήσεις, μου φαινόταν λίγο αστείο, διότι ήταν η Σοβιετική Ένωση, η Τουρκία χώρα του ΝΑΤΟ, μιλούσαμε για εμφύλιο πρόγραμμα. Άρα οι Τούρκοι διπλωμάτες είχαν υπόψη τους ότι κάποτε μπορεί να καταρρεύσει το σύστημα, όπως και έγινε. Τώρα, καταλήγοντας, θα ήθελα να πω ότι η πολιτική που χαράχθηκε από τους Νεότουρκους το 1915 για την εξάλληψη των μειονοτήτων εξακολουθεί και εφαρμόζεται μέχρι σήμερα. Βλέπουμε το κουρδικό που ανέφερε και ο πρέσβης, ο κύριος Μεγαγκονόπουλος. Πέρυσι είχα παρευρεθεί σε ένα επιστημονικό συνέδριο στο Πανεπιστήμιο Γλυκής στην Κωνσταντινούπολη με θέμα τα 50 χρόνια της απελάσης των Ελλήνων υπηκών. Το συμπέρασμα του συνεδρίου ήταν, δηλαδή που υποστήριξαν και βγάλαν οι Τούρκοι επιστήμονες, ήταν ότι οι απελάσεις αυτές έγιναν στα πλαίσια της πολιτικής που χαράχθηκε το 1915 για την εξάλληψη όλων των μειονοτήτων στην Τουρκία και αυτή η γραμμή εξακολουθεί, είπαν και ήδη, να εφαρμόζεται μέχρι σήμερα. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Πρέσβη. Επόμενος εισηγητής ο κύριος Βασίλης Πατρώνας, πρώην προϊστάμενος της Ειδικής Νομικής Υπηρεσίας του Υπουργείου Εξωτερικών και επίτιμος νομικός του σύμβουλος. Το θέμα του είναι οι νομικές πτυχές της γενοκτονίας του Αρμενίου. Θα με επιτρέψετε να κάνω μια πολύ σύντομη νομική σχεδιάδραση του θέματος, προσπαθώντας να μην πω σε αμοιρές νομικές έννοιες και όρους. Ο όρος γενοκτονία ιστορικά είναι ένα σχετικά καινοφανής όρος. Ανήκει σε ένα επιφανή νομικό, αμερικανό νομικό, ονόματι Ραφαήλ Λέμπλιν, ο οποίος κατά τη διάρκεια πρώτη και δεύτερη κοινωνία του Λέμπλιν είχε ασχοληθεί πολύ με το θέμα της γενοκτονίας και φέρε εντός εισαγωγικών αυτό τον όρο, το οποίο αποτελεί, ο οποίος αποτελεί σύνθεση του ελληνικού σαρκικού γένους και του λατινικού ρήματος σέντερε που σημαίνει σκοτώνα. Πράγματι, εάν δει κανείς το καταστατικό των στρατιωτικών δικαστηρίων της Μιλιοδεπέζης και του Τόκιο, δεν εμφανίζεται πουθενά ο όρος γενοκτονία. Η γενοκτονία, σαν μια σύνδεση των σχετικών στοιχείων που χαρακτηρίζει αυτό το έγκλημα, καλύπτεται κάτω από τον όρο εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Όπως θυμόμαστε, το δικαστήριο του Μιλιοδεπέζης και του Τόκιο καταδίκασε τους μεγάλους εγκληματίες του δεύτερου κοινού πολέμου για τρία εγκλήματα. Πρώτο, το έγκλημα κατά της ειρήνης, δηλαδή τον επιθετικό πόλεμο, τα εγκλήματα πολέμου και τρίτον τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Εν πάση περιπτώσει, μετά τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και συγκεκριμένα τον Νοέμβριο του 1946, η Ινδία, η Κούβα και ο Παναμάς στον Οργανισμό των Ηνωμένων Εθνών που είχε σε επαφή πριν ένα περίπου χρόνο, προέδιναν να συμπεριληφθεί στην πρώτη σύνοδο της Γενικής Συνεδρίασης των Ηνωμένων Εθνών το θέμα της γενοκτονίας. Πράγματι έγινε αποδεκτό αυτό και η Γενική Συνέλευση των ΟΕΕ επεφόρτισε κάποια όργανα να μελετήσουν το θέμα. Για να μην μακρηγορούμε,
την ίδια Ελληνική Συνέλευση στις 9 Δεκεμβρίου του 1948, δηλαδή μετά περίπου 2 χρόνια, υιοθετήθηκε ένα σχέδιο συμβάσεως, το οποίο ονομάζεται Σύμβαση για την καταστολή, για την πρόληψη και την καταστολή της γενοκτονίας. Έγινε επαγγείλως από αυτό, δεν υπήρξε καμία αντίρρηση και εκυρώθηκε από το Σύνολο των Κρατών εκείνη την εποχή. Η Ελλάδα είχε κυρώσει αυτή τη σύμβαση με το ονοματετικό διάταγμα 3091 του 1954 και δημοσιεύτηκε στο αντίστοιχο κύριο της Εφημερίδης Φιλανήσεως. Σήμερα μόνο μια χώρα εντοπίζω στο διαδίκτυο πριν μερικές μέρες που δεν έχει ακόμα προσχωρήσει στη σύμβαση της γενοκτονίας. Και αυτή είναι παραδόξως η Δομινικανική Δημοκρατία. Δεν γνωρίζω τον λόγο, ενώ αντίστοιχα η γειτονική της χώρα η Αιτή έχει κυρώσει τη σύμβαση. Κανένα άλλο κράτος δεν έχει προβλήσει μια τέτοια αποχή. Νομίζω ότι επειδή πρόκειται για ένα νομικό κείμενο, θα ήταν καλύτερο να σας διαβάσω σιγά-σιγά από την επίσημη ελληνική μετάφραση της εποχής εκείνης ένα-ένα τα στοιχεία αυτής της συμβάσεως, ώστε να είναι πιο εναλλή και πιο εσαρκή η εικόνα. Η σύμβαση αυτή σημαίνει ότι αποτελείται από το προήμιο και από το 19. Σύμφωνα λοιπόν με το προήμιο, η γενοκτονία αποτελεί έγκλημα διεθνού δικαίου αντίθετου προς το πνεύμα και τους σκοπούς των Ηνωμένων Εθνών και το οποίο ο πολιτισμένος πόλεμος καταδικάζει. Τι σημαίνει έγκλημα διεθνού δικαίου? Έγκλημα διεθνού δικαίου σημαίνει ότι όλα τα κράτη έχουν δικαίωμα να το καταδιώκουν και έχουν δικαίωμα να καθιδρύσουν μια διαδικασία εντοκειμένων. Πρόκειται δηλαδή περί το εγκλήματος Γιούρις Γκέβιν, όπως είναι η πειρατεία. Η πειρατεία, όπως ξέρουμε, όταν διαπράττει στην Ελληνική θάλασσα, το κάθε κράτος μπορεί να την κυνηγήσει και να την τιμωρήσει. Βεβαίως αυτό δεν συμβαίνει ακριβώς στην περίπτωση της γενοκτονίας, θα πούμε παρακάτω για τον λόγο. Συνεχίζοντας το προήμιο, η Γενική Συνέλευση, η Σύμβαση διαπιστώνει ότι εις όλες τις εποχές της ιστορίας της η ανθρωπότητα υπέστη σημαντικές απώλειες και στη γενοκτονία. Δηλαδή, η Σύμβαση αυτή δεν εντοπίζεται σε μια συγκεκριμένη περίπτωση γενοκτονίας που διαπιστώνει το λέμε, αλλά θέτει γενικά το πλαίσιο, αναγνωρίζει ότι οι γενοκτονίες συνέβησαν παλαιότερα και αρχαιότερα. Υπήρξαν βέβαια κάποιες ενστάσεις και υπήρξαν και κάποιες προτάσεις και είπανε να αναφερθεί και η απόφαση του δικαστηρίου του Μιλεντέρη. Αυτό όμως τελικά δεν έγινε, διότι θέλησαν να παρουσιάσουν ένα κείμενο συμβάσεως το οποίο είναι καθολικής εποχής και να μην εντοπίζεται μόνο σε μια συγκεκριμένη περίπτωση. Επίσης, αυτά είναι τα δύο βασικά στοιχεία του προημίου. Το άρθρο 1 λέει ότι τα συμβαλλόμενα μέλη επιβεβαιούν ότι η γενοκτονία συνδεδεμένη είτε εν καιρό ειρήνης, είτε εν καιρό πολέμου, τη χάνει έγκλημα διεθνού δικαίου και αναλαμβάνουν την υποχρέωση να προλάβουν και να τιμωρήσουν είτε. Δηλαδή με τη σύμβαση αυτή αναγνωρίζεται ότι η γενοκτονία δεν περιείται μόνο σε πολιτικές περιοχές, αλλά και σε εθνικές περιοχές. Ενώ το δικαστήριο της Νιρεμβέργης περιορίστηκε και το Τόκιο περιορίστηκε μόνο στα γεγονότα γενοκτονίας υπό τη συγκάμψη του όρου εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, μόνο κατά την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου.
μια πράξη γενοκτονίας, είτε σε καιρό ειρήνης, είτε σε καιρό πολέμου, είναι τιμωρητέα καταρτισία. Άλλωστε, η αρμενική γενοκτονία περί της Σοφίας Βασιλόπουλος προηγουμένως συνέδεκε πρωτίστως σε περίοδους ειρήνης. Η ειδική περίοδο όσον αφορά την Τουρκία. Η Τουρκία πήγε στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, από το κοινωνίζουμε κάπως αργότερα. Από τότε που άλλαξαν αυτές. Πρώτο παγκόσμιο, συγγνώμη. Το άρθρο 2 λέει στην παρούσα σύμβαση ως γενοκτονία νοείται η αντίποτε εκ των κατωτέρων πράξεων ενεργουμένων με την πρόθεση ολικής ή μερικής καταστροφής ομάδος εθνικής, εθνολογικής, φιλετικής ή θρησκευτικής ως διάρκειας. Συγκρατούμε τον όρο πρόθεση. Για να υπάρξει το έγκλημα της γενοκτονίας πρέπει να υπάρχει η πρόθεση, δηλαδή ο δόλος. Και όχι μόνο ο σκληνός δόλος που προβλέπει το ποινικό δίκαιο, αλλά η δική πρόθεση, δηλαδή ο δόλος σπεσιάλης. Να υπάρχει δηλαδή δική πρόθεση η οποία θα κατευθύνεται εναντίον του αντικειμένου του εγκλήματος που είναι η ομάδα. Ειδικότερα αυτές οι πράξεις εναντίον της ομάδας είναι ο φόνος των μελών της ομάδας, β. σοβαρά βλάβη της σωματικής ή διανοητικής ακεραιότητας των μελών της ομάδας, γ. Εκ προθέσεων υποβολή της ομάδος η συνθήκας διαβιώσεως δυναμένας στην αντιφέρωση την πλήρη ή τη μερική σωματική καταστροφή αυτής. Αυτό μας παραθέτει στην περίπτωση της αρμενικής γενοκτονίας τα χρόνια εκείνα, στα τάγματα εργασίας, τα λεγόμενα αμελέτα γουρού, στις ανεξάντλητες πορείες μέσα στην ερευνιά της Ανατολίας, στα στρατόπεδα σε κεντρώσεις του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, η Γερμανία, στην Πολωνία, Τσεχοσλοβακία, Ρωσία και Μακού, όπου ο στόχος ήταν ακριβώς με τον τρόπο διαβιώσεως να καταστραφεί όσο το δυνατόν περισσότερο ποσοστό των πληθυσμών αυτών. Δέλτα μικρών, τα μέτρα αποβλέποντας την παρεπόδηση των γεννήσεων εις τους κόλπους ορισμένης ομάδας. Εδώ πρόκειται για μιας λεγόμενης βιολογικής γενοκτονίας. Ενώ οι δύο προηγούμενες περιπτώσεις που σας ανέφερα πρόκειται περί φυσικής γενοκτονίας. Και τέλος, το ε, μικρό του άνθρωπου, αναγκαστική μεταφορά πέδων μιας ομάδας εις ετέρα ομάδα. Αυτό ήταν μια ελληνική πρόταση. Λόγω των γεγονότων της εποχής εκείνης, η Ελλάδα επρόκειται να δει και αυτή πλαστή. Ήταν με τα λεγόμενα παιδομαζόματα. Και αυτό είναι παγκοίνως αποδεκτό, χωρίς καμία αντίληση. Το άρθρο 2 αυτής της συμβάσεως αναφέρει ότι θα τιμωρούνται οι απόλυτες πράξεις. Η γενοκτονία, η συνεννόηση προς διενέργεια γενοκτονίας, η άμεσος και δημόσια προτροπή προς διενέργεια γενοκτονίας, η απόπειρα γενοκτονίας και η συνέργεια στη γενοκτονία. Άρα, στο έγκλημα αυτό τιμωρείται ο αυτουργός, ο συνεργός, αυτός που αποπειράται να διατάξει την συνέργεια και βεβαίως και ο ηθικός αυτουργός. Διότι με την άμεση και δημοσία προτροπή προς την ενέργεια, την γενοκτονία, τι άλλο εννοούμε, βέβαια αυτοί όλοι έχουν διαφορετικές αποδόσεις στα διάφορα κοινωνικά σύστηματα, αλλά στην ουσία πρόκειται περί ηθικής αυτουργίας. Το άρθρο 4
Κρήτης, βέβαια, αναφέρει ότι τα άτομα τα διενεργήσαν τα γενοκτονία ή μία ή αντίποτε εκ των άλλων πράξεων των απαρτημένων στο άρθρο 3, αυτά που σας ανέφερα, θα τιμωρούνται είτε είναι κυβερνώντες, είτε υπάλληλοι, είτε ιδιώτες. Δηλαδή, η περίφημη κυβερνητική προσταγή δεν αναγνωρίζεται με τη σύμβαση αυτή. Όπως άλλωστε δεν αναγνωρίστηκε στην περίπτωση του δικαστηρίου της Νιμενβέργης και του δικαστηρίου του Τάκη. Δηλαδή, η δικαιολογία ότι είχα διαταγή να προβώσω τις πράξεις, αυτό δεν καθιστά ανέστημα το διατάξαμε το έγκλημα αυτό. Επομένως, δεν υπάρχει καμιά δικαιολογία πλέον για την διάπραξη του εγκλήματος αυτού. Βέβαια, είναι ενδιαφέρον ότι κατά τη συζήτηση στη σχετική διάσταση για την υιοθέτηση της συμβάσεως, η Μεγάλη Βρετανία είχε προβάλει μια ένσταση που έλεγε ότι το σύμφωνα με το Βρετανικό Σύνταγμα δεν είναι δυνατόν να υπάρξει ευθύνη του Άγγλου μονάρχη. Και κατά τη βιογραφία έγινε σοβαρά δεκτό ότι οι μονάρχες απαλλάσσονται από αυτή την περίπτωση. Δεν νομίζω ότι σκύβει πλέον αυτό. Επομένως, κύριε Αρχηγή Κρατών, οι αντίποτε ιδιότητα έχουν, τα μέλη της κυβερνήσεως, ο πρόεδρος της κυβερνήσεως, οι υπάλληλοι και οι ιδιώτες, και αυτό συνδυάται ότι ένας ιδιώτης πώς θα τιμωρηθεί. Επειδή υπάρχει ανοχή του κράτους, μπορεί να διαπράξει ο ιδιώτης αυτά τα κλίματα. Επομένως, συμμετέχουν και το κράτος, αλλά και ο ιδιώτης. Δηλαδή, πρόκειται περί μιας ατομικής ευθύνης. Το άρθρο 7 προβλέπει ότι τα συμβαλόμενα κράτη πρέπει να έχουν την υποχρέωση να θεσπίσουν νομικές διατάξεις για την τιμωρία του εγκλήματος ή της εγκληματονίας και επιπλέον να προβούν και σε σχετικές οικονομικές ενέργειες ώστε να έχουν τη σχετική δικαιοδοσία. Στο θέμα τώρα της δικαιοδοσίας, το άρθρο 6 λέει ότι τα πρόσωπα τα οποία κατηγορούνται για γενοκτονία ή για μία οποιαδήποτε εκ των πράξεων των απαρτημένων στο άρθρο 3 θα προσάγονται ενώπιον των αρμοδίων δικαστηρίων του κράτους επί του εδάφους του οποίου οι πράξεις συνεστελέστη ή ενώπιον διεθνούς ποινικού δικαστηρίου καθισταμένου αρμοδίου για εκείνα εκ των συμβαλωμένων μερών άτινα θα έρθει να αναγνωρίσει την δικαιοδοσία. Δηλαδή, με το άρθρο αυτό δεν αναγνωρίζει τη λεγόμενη παγκόσμια δικαιοδοσία που σημαίνει ότι για ένα έγκλημα όπως συμβαίνει στις μεταγενέστερες συμβάσεις για την πάταξη της κοινωνικής υπάρχουν διατάξεις που λένε ότι το κάθε κράτος έχει δικαίωμα να καθιδρύσει αρμοδιότητα και δικαιοσύνη ώστε να δικάσει και να κυνηγήσει αυτά τα κλίματα. Εδώ βλέπουμε ότι μόνο στο κράτος, στο έδαφος του οποίου έχει λάβει χώρα η κοινωνία, μόνο αυτό είναι αρμόδιο και όχι τα άλλα κράτη. Εκτός αν υπάρχει διεθνές ποινικό δικαστήριο, που εκείνη την εποχή δεν υπήρχε, θα μιλήσουμε και για αυτό. Αυτό βέβαια ήταν ελάττωμα της συμβάσεως, αλλά δεδομένων των συγκυριών της εποχής εκείνης δεν ήταν δυνατόν να γίνει κάτι παραπάνω. Επίσης, το άρθρο 7 λέει ότι τα εγκλήματα της γενοκτονίας δεν πρέπει να θεωρούνται σαν πολιτικά εγκλήματα. Και αυτό συνδυάζεται με την επομένη πρόβλεψη για το θέμα της εγγλώσσας. Δηλαδή, αν οι εγκληματίες της γενοκτονίας έχουν καταφύγει σε ένα άλλο κράτος, συμβαλωμένο βεβαίως στη σύμβαση, μπορεί να λάβει χώρα η έκδοση προς το κράτος, στο έδαφος του οποίου
ένα δυσκόλα γενοκτονία. Και δεν μπορεί ο κράτος αυτό, στο οποίο ζητείται την έκδοση, να πει ότι πρόκειται περί πολιτικού εγκλήματος. Διότι αν συνέβαινε αυτό, τότε θα ήταν πολύ αμφίβολο αν θα μπορούσε να υπάρξει κάποιο αποτέλεσμα. Αυτά λοιπόν για τα στοιχεία του εγκλήματος. Το θέμα είναι ότι, εντάξει, τα λέει αυτά η σύμβαση της γενοκτονίας, περιγράφει τα στοιχεία του εγκλήματος. Τι γίνεται όμως με τις σκιώσεις? Είπαμε προηγουμένως ότι αναφέρεται σε ένα διεθνές ποινικό δικαστήριο, το οποίο όμως εκείνη την εποχή δεν υπήρχε. Επομένως, στην ουσία και στην πράξη, ήταν πολύ δύσκολο να γίνει καταστολή του εγκλήματος της γενοκτονίας. Επέρασαν τα χρόνια, οι δεκαετίες, το όνειρο της διεθνής κοινότητας ήταν να γίνει ένα διεθνές ποινικό δικαστήριο, ώστε να δικάζει όχι μόνο την γενοκτονία, αλλά και τα άλλα εγκλήματα. Αυτό επετέφθη τελικά το 1998, έγινε μια διάσκεψη, διπλωματική διάσκεψη στη Ρώμη, όπου υιοθετήθηκε το καταστατικό του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου όπως υπάρχει σήμερα. Η Ελλάδα αποκλήρωσε το 2002 και το δικαστήριο αυτό είναι αρμόδιο πλέον, έχει τη δικαιολογία να δικάζει μια ορισμένες κατηγορίες εγκλημάτων, εκ των οποίων η πρώτη είναι η γενοκτονία, η δεύτερη είναι τα εγκλήματα πολέμου, η τρίτη είναι τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, όλες οι παραβιάσεις που αφορούν τα ανθρώπινα δικαιώματα, να το πούμε έτσι γενικά, και τέταρτο, το έγκλημα της επιθέσεως, το οποίο βέβαια έγινε δεκτό σε ένα μεταγενέστερη σύνολο αναπολιτική για το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, από το 1917 και πλέον θα δούμε αν θα τεθεί αυτό στην Ουγγαρία. Δηλαδή αν συμβεί μια επίθεση, ένας επιθετικός πόλεμος, το δικαστήριο μετά το 1917 θα είναι αρμόδιο να αναλάβει την υπόθεση. Σημαντικό είναι. Γιατί μέχρι τούτε το θέμα της επιθόσεως διερευνάται και καθορίζεται μόνο από το Συμβούλιο Ασφαλείας. Ενώ τώρα θα υπάρχει περίπτωση να δικάζεται και από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Εάν πράγματι συμβεί αυτό και αν πράγματι λειτουργήσουμε όλο αυτό το θέμα, θα είναι μια μεγάλη σε αλλαγή σελίδα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Φανταστείτε ένα κράτος να κάνει επιθετικό πόλεμο σε ένα άλλο κράτος και το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, αυτό επαγγέλλον, δηλαδή ο εισαγγελέας, να διατάξει τη σύλληψη και την δίκη των υπευθύνων για τον επιθετικό αυτό πόλεμο. Μπορούμε για τη φαντασία να φανταστούμε αυτές τις καταστάσεις, πόσο δεν μπορεί να είναι. Εν πάση περιπτώσει, για να τελειώσουμε την εικόνα, γιατί βεβαίως να περιχωρήσαμε, με το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο λοιπόν, υπάρχει μια πρακτικά εγγύηση ότι το έγκλημα της γενοκτονίας κατά κάποιο τρόπο θα κυνηγείται, ας το πούμε ελληνικά, με αποτελεσματικό τρόπο. Το αν αυτό θα αναπόψει αυτού του είδου τι συνήθειε που το γνωρίζω, αν υπάρχει τόση, είναι ένα μεγάλο θέμα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Πατρώνα. Δεν θα αποτολμήσω να συνοψίσω τόσο περιστατωμένες και πυκνές εισηγήσεις. Επιτρέψτε μου μόνο δύο πολύ σύντομες παρατηρήσεις. Η πρώτη είναι επειδή πράγματι, όπως υπόθηκε, έγινε λόγος τελευταία δημόσια για τον επιστημονικό ορισμό της γενοκτονίας, επιτρέψτε μου να σας διαβάσω τις δύο παραγράφους του διατακτικού απόφασης που έλαβε η Διεθνής Ένωση Επιστημόνων Μελετητών της Γενοκτονίας το Δεκέμβριο του 2007. Σας διαβάζω. Η Διεθνής Ένωση Επιστημόνων Μελετητών της Γενοκτονίας
έχει την πεποίθηση πως η Οθωμανική εκστρατεία εναντίον χριστιανικών μειονοτήτων στην αυτοκρατορία μεταξύ 1914 και 1923 συνιστούσε γενοκτονία εναντίον Αρμενίων, Ασσυρίων και Ελλήνων του Πόντου και της Ανατολίας. Η Διεθνής Ένωση καλεί την κυβέρνηση της Τουρκίας να αναγνωρίσει τις γενοκτονίες εναντίον αυτών των πληθυσμών, να εκδώσει επίσημη αίτηση συγγνώμης και να κάνει επίγοντα και ουσιαστικά βήματα προς αποκατάσταση. Η δεύτερη παρατήρησή μου είναι ότι όσα ακούσαμε από τους εισηγητές μας βοηθούν να καταλάβουμε τον μόνιμο χαρακτήρα εκείνων των τουρκικών τάξεων που αρνούνται τα παλαιότερα τουρκικά εγκλήματα και τα συνεχίζουν. Υπάρχουν φυσικά και οι Τούρκοι που διαφωνούν και τολμούν να το δηλώνουν. Ο κ. Σαντόπουλος ανέφερε ορισμένους. Η κατανόηση της πάγιας κρατικής τουρκικής εξωτερικής πολιτικής είναι μέρος της ορθής ερμηνείας του όλου διεθνούς περιβάλλοντος, απαραίτητης προϋπόθεσης για να βγει η πατρίδα μας από την κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει. Τώρα οι παρατηρήσεις και οι ερωτήσεις των προσεκειμένων μας, σας παρακαλώ. Με την Θράκη
και τα ράκη, γιατί όλοι ήταν ρακένδικοι. Για την γενοκτονία του θρακικού ελληνισμού υπάρχουν λεπτομέρειες στο βιβλίο του καθηγητή Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης του κ. Κωνσταντίνου Βακαλόπουλου, «Διωγμή και γενοκτονία του θρακικού ελληνισμού 1914-1918». Σε ό,τι αφορά την πολιτιστική γενοκτονία, που την ανέφερε ο πρέτης ο κύριος Μέγαρο Οικονόμου, την πολιτιστική, υπάρχει ένα καταπληκτικό βιβλίο του William Dalrymple στη σκιά του Βυζαντίου, όπου φαίνεται μέσα η καταστροφή όλων των μνημείων που έγινε από τους Τούρκους και στις άλλες χώρες της Μέσης Ανατολής για να εξαφανιστούν τα πολιτιστικά κατάλοιπα των λαών που υπέστησαν τις γενοκτονίες και τους διώγμους. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Μπορώ να έρθω γιατί η φωνή μου είναι χαμηλή. Ήθελα να καταθέσω μία άποψη. Βεβαίως δεν είστε αρχιδιπλωμάτες, υποχρεωμένοι να ξέρετε τα πάντα. Είναι εκθέτεται εδώ και βεβαίως δεν υπάρχει ένα κέντρο μελέτης της αμερικής γενοκτονίας στην Ελλάδα. Ήθελα να καταθέσω την άποψη ότι οι Αρμένοι έχουν στα χέρια τους επαρκείς παραδοχές εκ μέρους της Τουρκίας και της διεθνούς κοινότητας, ακαταμάχητες κατ' εμέ, μπορεί να το σχολιάσετε, και δεν χρειάζεται να επιδίδονται σε εκστρατεία περαιτέρω αλίευσης παραδοχών. Στη συνθήκη των Σεβρών έχουν επικατεστεί ως μία αιτία απόσπασης εδαφών από την Τουρκία την κακοδιοίκηση των εθνοτήτων και επίσης υπάρχει πρόνοια για επιστροφή στον χριστιανισμό, εξισλαμιστέντων, αρπαγέντων κτλ. Όσον αφορά τα war crimes και τα crimes against humanity, είναι όρος προ-γενοκτονιακός βέβαια, τον οποίο υιοθέτησαν στη συνδιάσκεψη της ειρήνης στο Παρίσι το 1919. Δημιουργήθηκε η περίφημη ομάδα των 15, η οποία θα διερευνούσε και διερεύνησε και έβγαλε πορίσματα για τα εγκλήματα αυτά και της Γερμανίας και των άλλων κρατών, Βουλγάρων κτλ. Και συμμετείχε ο συνάδελφός σας ο Νικόλας Πολίτης με παρέμβαση υπέρ των Αρμενίων. Επίσης, διεξέχθη δίκη Γερμανών προτετίων για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας και του πολέμου στη Λειψία. Και επίσης, βέβαια, πάρα πολύ ισχυρό ατού στα χέρια των Αρμενίων, η δίκη των Νεοτούρκων του 1919 με απόφαση του Οθωμανικού Κοινοβουλίου και του Σουλτάνου. Ολοκληρώνοντας, θέλω να πω ότι οι Αρμένοι, οι αδελφοί μου, πρέπει να ξεπεράσουν πλέον το στάδιο της αναγνώρισης και να περάσουμε στο στάδιο της απέτησης της επιστροφής των εδαφών μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, ο κύριος Δαμιανός Βασιλιάδης. Πρώτα θέλω να συγχαρώ τους οργανωτές αυτής της συζήτησης που ήταν τελείως απαραίτητη και θα επιθυμούσα βέβαια να είναι εδώ παρόντες και πολλοί άλλοι συνέλληνες. Αλλά ως πρώτος επέζησα της εθνοκάθαρσης του κυρίου Φίλη. Και ο κύριος Φίλης, πράγμα που δεν είναι γνωστό, δεν μιλήσει μονάχα για εθνοκάθαρση. Υπάρχει μια προγενέστερη δήλωσή του, την οποία πρέπει να γνωρίζουμε. Λέει, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν αναγνωρίζει γενοκτονίες Ελλήνων. Επίσης πρέπει να κάνουμε μια διόρθωση, οι συγκυρίες οδηγήσαν σε άλλα συμπεράσματα, ότι όσον αφορά τους Έλληνες και τους Φωτίους, πρέπει να πούμε ότι υπάρχει γενοκτονία των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που
που ξεκινάει και από τους στρατιώτες κτλ. Όλοι. Και γενικά όλων των χριστιανικών πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, στους οποίους περιλαμβάνονται οι Αρμένοι, οι Έλληνες και οι Ασσύριοι, και όσοι άλλοι, που ίσως να μην είναι γνωστοί, και από εκεί και πέρα αριθμητικά, ποσοστιαία υπάρχει η διαφοροποίηση. Υπάρχει μία ενιαία, πρέπει να υπάρχει μία ενιαία άποψη και τοποθέτηση ότι πρόκειται για την γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τώρα, επειδή μετέχω σε όλη αυτή τη διαδικασία ως μέλος της Πανελλήνιας Ένωσης των Σπουδαίων Αξιωματικών και προτείναμε στις τρεις κατηγορίες αυτές, στους Αρμένιους, στους Πόντιους και στους Ασσύριους, τρεις γενοκτονίες, μία στρατηγική. Αυτό πρέπει να το επιδιώξουμε όλοι μας, ώστε ενιαία πια να διεκδικήσουμε την αναγνώριση από την Τουρκία και από την διεθνή κοινότητα της γενοκτονίας. Ευχαριστώ πολύ. Μάλιστα, κυρία μου. Σε εσάς εδώ, τις δούμε συγγνώμη για τις τεχνικές δυσκολίες. Και φανερά και πολλά χρόνια μετά είχαμε στην Τουρκία, δεν είχαμε
ειδικού νόμου που προστάτευαν τον τουρκισμό. Τον προστάτευαν διότι υπηρεί του. Διότι για πάρα πολλά χρόνια η Τουρκία συνεκροτήτου από πολλού φιλετικού φιλετικέ συνιστώσει, οι δε Τούρκοι υπήρχαν ω μειονότητα. Είναι δηλαδή μια πολύ επιτυχημένη εγκληματική εκστρατεία μιας μειονότητος που εξουθένωσε άλλες μειονότητες στην συνιστόσα της Τουρκίας. Νομίζω ότι είναι ένα, μια πτυχή η οποία θα άξιζε να μελετηθεί. Ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ κύριο Κώστας. Ήθελα, αν και νομικός, την απάντησή σας σε σχέση με το εξής ερώτημα. Επειδή τα μέσα, τα σύγχρονα μέσα, πολέμουν, αλλάζουν και γίνονται πολλές φορές και οικονομικά ή, για παράδειγμα, περιβαλλοντικά. Μπορεί να θεωρηθεί, κατά την άποψή σας, ότι διαπράττεται γενοκτονία ακόμα και με οικονομικά μέσα. Μία ερώτηση. Και το δεύτερο, υπάρχει κάποιο ποσοτικό κριτήριο, δηλαδή σε 10 εκατομμύρια Ελλήνων, για παράδειγμα, πόσοι θα πρέπει να εξοντωθούν για να θεωρήσουμε ότι υπάρχει γενοκτονία, σύμφωνα με την Εθνική Ασφάλεια. Πολύ. Ο κ. Πατώνας θέλει να απαντήσει και να πει κάτι στη συνέχεια του κ. Πολίτη. Συγχαρητήρια που θέσατε τώρα. Να σας διαβάσω πάλι αυτό που σας διάβασα προηγουμένως. Ότι η γενοκτονία μπορεί να είναι εκ προθέσεως υποβολή της ομάδος της συνθήκας διαβιώσεως δυναμένας να επιφέρωσε την πλήρη ή την μερική σωματική καταστροφή αυτής. Η ομάδα μπορεί να είναι κάποια άτομα, μπορεί να είναι ένας ολόκληρος λαός, να είναι μια ολόκληρη χώρα. Δεν έχει σημασία. Αλλά η πρόθεση όμως είναι να την καταστρέψεις, να την εξαφανίσεις. Αν δεν είναι αυτή η πρόθεση, τότε σύμφωνα με τις όρες αυτού του άτομου δεν είναι τέτοιο. Επομένως είναι θέμα πραγματικό. Και όσον αφορά να πω και τον λόγο του θέματος, τα μέσα, τα οικονομικά, είναι άμεση πρόθεση να καταστρέψεις ένα λαό, ένα γένος. Τα οικονομικά μέσα είναι πάρα πολλά. Θα του στερήσει το ένα, θα του στερήσει το άλλο, θα του στερήσει τα μέσα για να βιώσουν. Τώρα στην πράξη πώς γίνεται αυτό, είναι θέμα ο καθένας μπορεί να το δει. Μέτρα σκληρά, οικονομικά κτλ. Αν θέλουμε να κάνουμε τέτοια πράγματα, δεν νομίζω ότι ζήτησε σε όλους αυτούς. Πρέπει να υπάρχει ειδική πρόθεση. Να εξαφανίσουμε ομάδες. Όχι μια άτομα. Αλλά μπορεί να είναι και οικονομικά, μπορεί να είναι και κοινικά, όπως είπε η κυρία, που ένα μόνο άτομο μπορεί να διαπράξει γενοκτονία. Ένα άτομο. Δεν χρειάζεται εγώ τους στρατούς. Με ένα κουμπάκι πατάς την πυρηνική βόμβα, εξαφανίζει τον νόμο. Με ένα κουμπάκι πατάς το όπλο, το βιολογικό, το χημικό, και εξαφανίζει τον νόμο. Αυτό είναι μια εξαφανίζει. Ναι, και όσον αφορά αυτά που είπε ο κ. Σπρασβής, πράγματι αυτό συνέβη και στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Δηλαδή, ξέρουμε ότι οι ΕΣΕΡ δεν ήταν μόνο Γερμανοί, Άρη, ήταν και ο Κουζάκη, ήταν και ο Σλοβένη, ήταν και ο Κουράκη, ήταν και οι Ισπανοί κτλ. Και στο δικαστήριο τη Ελλάδα είπανε, μα αυτά που διαπράξαν οι ΕΣΕΡ στην Ρωσία δεν ήταν καν Γερμανοί. Και το δικαστήριο είπε, ήταν άλλοι, Ουκρανοί. Ήταν κοζάκι. Στο δικαστήριο είπε, εντάξει, αλλά ήταν υπό την αιγίδα και υπό την καθοδήγηση του κράτους του Τρίτου Ράιχ. Και είχαν τις στολές του κράτους του Τρίτου Ράιχ. Επομένως, η διαφορετική σύνδεση του εργαλείου για την γενοκτονία, την περίπτωση των Κούρδων, των Τσοτών, στην Μικρά Ασία, αφήνει αντάφορο. Το δίκαιο. Είναι γενοκτονία. Και σε αυτή την περίπτωση. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σωτώπη, που κάνει ρωτήσει. Με την ίδια έννοια, η υιοθέτηση νόμων που οδηγούν στην κατάρρευση ενός πληθυσμού εμπίπτει στην κατηγορία αυτή που ανέφερε και ο κ. Πατρώνας, το δικό μου το συμπέρασμα.
Μάλιστα, παρακαλώ. Μάλιστα. Η γενοκτονία των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Επειδή η γενοκτονολογία είναι μια νέα επιστήμη και δεν είναι επαρκώς ανεπτυγμένη στην Ελλάδα, η βιβλιογραφία είτε η θεωρία της, και η θεωρία της υπάρχει μόνο στα αγγλικά ή στα γαλλικά, δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες, απλά θα ήθελα να κάνω ορισμένες διευκρινήσεις επ' αυτών τα οποία έχουν ακουστεί. Όσον αφορά τη χρήση του όρου γενοκτονία και τη χρήση του όρου εθνοκάθαρση. Η διαφορά μεταξύ αυτών των δύο όρων είναι εξαιρετικά σημαντική και δεν πρόκειται για συγγενείς όρους. Επί του θέματος της χρήσης των όρων αυτών για τις περιπτώσεις Αρμενίων και Ελλήνων, η άποψη των γενοκτονολόγων είναι ότι ο ορθότερος όρος και ο καταλληλότερος είναι η χρήση του όρου γενοκτονία. Ο όρος εθνοκάθαρση είναι αόριστος όρος και, και περισσότερο κοινωνιολογικός, ο οποίος περιγράφει μία πρακτική, ενώ ο όρος γενοκτονία είναι συγκεκριμένος νομικός όρος και έγκλημα, το οποίο τιμωρείται από το Διεθνές Ποινικό Δίκαιο ως εκ τούτου, και μάλιστα έχει υιοθετηθεί και από τους ιστορικούς και αποτελεί όχι μόνο νομικό όρο, αλλά και ιστορικό όρο, ο οποίος περιγράφει σε συγκεκριμένο ιστορικό γεγονός. Η χρήση του όρου εθνοκάθαρση προέκυψε το 1990 από τα γεγονότα τα οποία συνέβησαν στην πρώην Ιουγκοσλαβία. Ο όρος όμως αυτός είναι ακόμη νέος, νεότεχτος, δεν έχει επαρκώς προσδιοριστεί, πολλό δε μάλλον δεν αποτελεί νομικό όρο τιμωρούμενο και έγκλημα τιμωρούμενο από το Διεθνές Ποινικό Δίκαιο. Ως εκ τούτου, η χρήση του όρου εθνοκάθαρση, ο οποίος μπορεί να περιλαμβάνει και γενοκτονία, από τον Υπουργό Παιδείας ήταν ατυχής και δείχνει έλλειψη γνώσης του αντικειμένου και των όρων και θα πρέπει από δημόσια πρόσωπα να αποφεύγεται η αυθαίρετη και άκρητη χρήση όρων όπως γενοκτονία και εθνοκάθαρση. Θα πρέπει επίσης να είναι προσεκτική η χρήση του όρου γενοκτονία, γιατί δυστυχώς στην ελληνική περίπτωση χρησιμοποιείται άκρητα για γεγονότα όπως αυτά που βιώνουμε σήμερα, παραδείγματος χάρη αυτά της οικονομικής κρίσης. Ο όρος γενοκτονία είναι πολύ ειδικός όρος, προϋποθέτει γενοκτονική πρόθεση, αποτελεί κρατικό έγκλημα, πάρα πολύ συγκεκριμένο και στην γενοκτονολογική θεωρία και, στο Διεθνές Ποινικό Δίκαιο και στην ομολογία των διεθνών δικαστηρίων, παραδείγματος χάρη του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου για την πρώην Ιουγκοσλαβία και του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου για την Ρουάντα. Είναι πολύ σημαντικό όρο όπως γενοκτονία, ολοκαύτωμα, στρατόπεδα συγκέντρωσης, κατοχή κτλ. Να χρησιμοποιούνται με πάρα πολύ προσοχή και όχι με τον τρόπο κατά τον οποίο το βιώνουμε. Όσον δε αφορά την γενοκτονική πρόθεση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και τη σημασία που είχαν τα γεγονότα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας για την εξέλιξη του όρου γενοκτονία και για τη Σύμβαση του 1948, θα αναφέρω μόνο ένα μικρό δημοσίευμα και με αυτό θα κλείσω. Είναι ένα δημοσίευμα των Times της Νέας Υόρκης, της 5ης Ιανουαρίου του 1947. Το δημοσίευμα αυτό εμφανίστηκε ένα χρόνο πριν την υιοθέτηση της Σύμβασης του 1948 και προφανώς απηχεί
την προπαρασκευαστική διαδικασία υιοθέτησης της συμβάσεως. Το δημοσίευμα αυτό, το οποίο ηθήνωνος είναι προφανώς ο Ράφαελ Λαϊνκίν, αναφέρει τα εξής. Εάν τα μέλη του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών εγκρίνουν σχετική νομοθεσία, γεγονότα περιστατικά όπως τα πογκρόμ της Τσαρικής Ρωσίας και οι σφαγές Αρμενίων και Ελλήνων από την Τουρκία θα τιμωρούνται ως γενοκτονία. Από το 1947 λοιπόν και από την προπαρασκευαστική διαδικασία της συμβάσεως για το έγκλημα της γενοκτονίας φαίνεται ότι οι γενοκτονίες των Αρμενίων και των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είχαν ήδη αποκτήσει το χαρακτήρα αυτών των γενοκτονικών γεγονότων. Αυτό το δημοσίευμα είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως βέβαια και κάποια άλλα που έχουν προκύψει και που δυστυχώς δεν είναι τόσο πολύ γνωστά στην ελληνική ακαδημαϊκή κοινότητα, αλλά εμφαίνεται ότι τα γεγονότα κατά Ελλήνων, Αρμενίων και Ασσυρίων, γιατί οι Ασσύριοι τότε ανήκαν στο αρμενικό Μιλέτ, λόγω της θρησκείας Ασσυρίων και Αρμενίων, είχαν αυτόν τον γενοκτονικό χαρακτήρα. Η γενοκτονία δεν έχει άμεση σχέση με την εθνοκάθαρση, δεν πρέπει αυτοί οι δύο όροι να συγχέονται, είναι διαφορετικοί όροι και πρέπει να υπάρχει πάρα πολύ πολύ προσοχή στην χρήση όλων αυτών των όρων από τους ειδικούς. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Δεν νομίζω από την εμπειρία που είχα τότε που γινόντουσαν και οι μάχες μεταξύ των Αρμενίων του Καραμπάχ, των Αρμενίων της Αρμενίας και των Αζέρων, ότι η μη αναγνώριση της γενοκτονίας είχε να κάνει με το πρόβλημα. Και ακόμα και αν οι Τούρκοι είχαν αναγνωρίσει την γενοκτονία, δεν νομίζω ότι θα άλλαζε την κατάσταση επί τόπου. Εκεί ήταν θέμα απελευθέρωση εδαφών του Αρτσάκ, το να τα κρατήσουν τα εδάφη τα οποία ήταν πατρογονικά εδάφη της Αρμενίας και βεβαίως και οι Τούρκοι βοήθησαν πάρα πολύ στην συνέχιση της διαμάχης αυτής, όπως και οι Ρώσοι επίσης, διότι οι Ρώσοι είχαν ένα συμπέρασμα από αυτό, δηλαδή δεν, με τον τρόπο αυτό, κρατώντας αυτή τη διαμάχη ανοιχτή, δεν επέτρεπαν τις χώρες αυτές να προσεγγίσουν τον ΝΑΤΟ, γεγονός που ήταν μια μακροχρόνια επιδίωξη της Δύσης. Λοιπόν, διάφοροι παράγοντες έπαιξαν ένα ρόλο που ουσιαστικά κυπλήρωσαν οι άνθρωποι. Η ουσία είναι ότι το έδαφος αυτό αποτελεί ένα ανεξάρτητη χώρα εντός εισαγωγικών που αναγνωρίζεται μόνο από την Αρμενία. Και μάλιστα θυμάμαι όταν ήμουν πρέσβης εκεί και είχα συναντήσει τον κατυπώδη μου συνάντηση με τον Τέρ Πετροσιάν, μου είχε πει για το Καραμπάχ θα έκανε το εξής, θα εφήβωσε την πολιτική του τεκτάζ, όπου θα έλεγε ναι, να κάνουμε διαπραγματεύσεις, να κάνουμε συζητήσεις, να κάνουμε όλα αυτά και δεν θα κατέληγαμε πουθενά, μέχρι ότου η Αρμενία ήταν αρκετά ισχυρή για να προχωρήσει σε κάποια λύση που θα λάβανε υπόψη τα αρμενικά συμφέροντα. Αλλά δεν νομίζω, ίσως να κάνω λάθος, ότι η αναγνώριση μη έπαιξε ένα ρόλο με την ιστορία του Αρτσάκ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Όχι. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν άλλες ερωτήσεις ή παρατηρήσεις. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους και ευχόμαστε να βοηθάτε.